Εδώ μπορούμε να τρελάνουμε κόσμο, πες. Βρίσκεται, βρίσκεται. Το σύστημα είναι μελετημένο για να ανοίγει λάκκος για να περάσει το λάστιχο για απότισμα. Δεν έγινε στην αρχή, αλλά το κάνουμε τώρα. Είναι ιδιοκαταστροφή. Είναι στον όλυμπο επάνω, στο πίθιο. Το τρακτέρ είναι με υδραυλικό τιμόνι. Η αντλία του υδραυλικού. Και ο Θωμάς είναι ο σοφέρ της οικογένειας. Ο συμπολιτής. Αυτή επάνω μας το πήρχε εσύ για αυτή. Το πότισμα θα γίνει με σταγόνα. Λάστιχο φύ 25 και με σταγόνα. Με 3 σταγόνες γύρω από το δέντρο. Όποιος θέλει μπορεί να καλέσει τηλέφωνο. Για πατέντες. Ό,τι μαλακία μας έρθει στο κεφάλι την κάνουμε. Αλλά τέτοιες είναι. Πετυχημένες μαλακίες όμως. Τα αντίβαρα που μπήκα να πάνε είναι από Ούρσος. Το πίσω στον τρίγωνο είναι αποκυπτική μηχανή. Σημαίνω. Μιλάμε γαμό, Κοιτάνε η κοινωνία σου, ούτε καθάρισμα θέλει ούτε τίποτα. Θα μπει το λάστιχο υπόγειο για να περνάει ο καταστροφέας να κόβει τα χόρτα για να μην κόβει το λάστιχο. Ούτε να το τρώνε τα πουλιά και να το τρυπάνε. Μιλάμε, ρίχνω σπίκ, τελειώνει η ίδια. Πήγαινε τράβα λίγο για να κάνεις κάτι. Κάνε, γύρω. Και πώς είναι τα χορτάρια. Τα μπράτσα του τρακτηριού είναι ειδική κατασκευή για να Έτσι παρακάτω για να βάζει χώματα. όχι, τίποτα, όπως είναι εκεί να πέσει. Δεν θέλει ούτε καθάρισμα. Τίποτα δεν θέλει, τίποτα, όπως είναι. Το περιβόλι μας είναι με αμυγδαλές και μετά από εδώ θα πάμε να κάνουμε και τις ελές. Συνολικά δέντρα γύρω στα 3.000. Είναι 500 έχει μόνο ο σοφέρ. Τα υπόλοιπα είναι το ιδιοκτήτη του τρακτέριου. Η σκηπή από το τρακτέρι είναι διαιρούμενη. Μόλις θα πειράσουμε για να ρητήσουμε, να ψηκάσουμε, τη βγάζουμε και ξανατιβάζουμε. Καλά πάμε στην παραλία. Κάνει ο κάμπριο. Λέμε αυτό ρε τι γίνεται. Πίσω και ουρρρρ το κάνουμε. Κάνει και Ναι ρε, δεν αλλάζει τίποτα. Λέει κάνει.
Δεν του κλείσω.